Τα τελευταία χρόνια, με την εισβολή στη ζωή μας του υπολογιστή, έχει προκύψει μια νέα ομάδα μαθητών, οι ενήλικες αρχάρχοι. Βασικός στόχος για την εκπαίδευση των ενηλίκων είναι ο υπολογιστής να ενταχθεί στην καθημερινότητα των μαθητών και γιατί όχι αργότερα να γίνει ένα εργαλείο για τη δουλειά του. Για την καλύτερη αφομοίωση των καινούριων ενιών, έχουμε χωρίσει την ύλη μας σε 3 κύκλους σπουδών. Για εμάς εδώ, η εκμάθηση υπολογιστών δεν είναι μόνο ίντερνετ. Τα βασικά μας πλεονεκτήματα είναι: ο καθηγητής είναι πάντα πάνω από τον μαθητή. Έχουμε μικρά τμήματα, το πολύ μέχρι 6 άτομα. Οι μαθητές μας είναι του ίδιου επίπεδου και της ίδιας ηλικίας. Για αυτούς τους λόγους, Infopedia.